Hi, so σήμερα σας δείχνω το σκυλάκι μου. Είναι από τα πιο όμορφα σκυλάκια. Έλα Νίνο. Είσαι αυτός να απλώς τώρα θα βοηθάμε από πίσω. Έλα Νίνο. Βασικά είναι πολλά όμορφος. Έλα εδώ. Τι είναι ρε πελέ. Βασικά φέρασετε πολλά ψηλά. Πώς έλεγα, είναι πολλά όμορφο Χιλουίν. Έλα. Πελούτσι. Πολλά όμορφο. Και ο Μιχάλης έκανε ένα βίντεο έτσι. Κάπως έτσι. Εγώ ρε, τι κάνεις ρε. Έτσι. Έλα από εδώ. Πού είσαι ρε. Α, εδώ είσαι. Αν δεν το καταλάβετε για να σημαίνει ότι αγαπάμε πάρα πολλά για να με βουρά από πίσω. Εδώ το αμιόν είναι. Δεν την κάμερα. Α, δεν την κάμερα. Νίνο. Έλα από εδώ. Λέξε νέος. Κάσου. Έλας. Έλα από εδώ. Έλα Νίνο. Νίνο, έλα. Πέρα, πάμε. Εδώ, με ο Νίνο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο για να σας δείξω το σκυλάκι μου. Okay, bye.